Αν θέλετε ωφέλη για την νηστεία και το μεταβολισμό σας, το ό,τι θέλω δεν είναι καλή ιδέα. Η διαλυματική νηστεία πρέπει να προσθεθεί σε μια υγιεινή διατροφή και όχι να την υποκαταστήσει. Δεν είναι δύσκολο για κάποιον να καταναλώσει υπερβολικές θερμίδες ακόμα και σε ένα μόλις γεύμα, και αν αυτό συμβεί τα αποτελέσματα δεν θα είναι καλά. Στο παράθυρο σύντησης η διατροφή πρέπει να είναι παραδοσιακή μεσογειακή διατροφή με ελάχιστες επεξεργασμένες τροφές. Στην αρχή η πείνα θα έρχεται τις ώρες που έχετε συνηθίσει να τρώτε. Το καλό είναι ότι και να μην τρώτε, η πείνα θα υποχωρεί από μόνη της. Με τους μήνες στήρησης της διαλυματικής νηστείας το σώμα θα συνηθίσει το νέο πρόγραμμα διατροφής και σε 2-3 μήνες δεν θα πεινάτε καθόλου όταν δεν πρέπει να τρώτε. Θα πεινάτε μόνο στο παράθυρο σύντησης και η διαδικασία θα είναι πολύ εύκολη. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να εγγραφείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα.